Γεια σας και πάλι. Σήμερα θα σας δείξω πως είμαι στην πραγματική ζωή. Μα πού κοιτάτε? Μα εδώ κάτω. Όχι εκεί, λίγο πιο αριστερά. Όπα, πολύ ψηλά, εδώ κάτω. Έλα. Ακριβώς εδώ. Γεια σας. Τι, δεν με βλέπετε? Μα εγώ είμαι ο κύριος Μιλεάκης. Ένα κομματάκι από ένα σούπερ μήλο. Για να με δείτε καλύτερα. Είδατε? Ο γνωστός κύριος Μιλεάκης μπροστά σας. Ευχαριστώ. Εγώ λοιπόν, όπως σας είπα και είδατε, κατάγομαι από ένα σούπερ μήλο, το οποίο μεγαλώνει σε διάφορες μιλιές στα βάθη του νησιού της Μιλέας. Αλλά είπαμε ότι θα συστηθώ και στην πραγματική ζωή. Γεια σας! Έτσι λοιπόν είμαι στην πραγματική ζωή. Ένα μικρό κομματάκι μήλου που μετατρέπεται στον κύριο Μιλεάκη. Σε απόκρημνα και δύσκολα σημεία στην πρόσβαση ενός ορεινού δάσους. Σε σημεία που αερίζονται καλά, αλλά και συγχρόνως περικλείονται από αιωνόβια δέντρα. Σημεία που βλέπουν την Ανατολή το πρωί και τον Νότο το βράδυ. Έτσι λέει η ενιγματική αρχαία συνταγή, μαζί με άλλα, στην οποία οφείλω την ύπαρξή μου. Εδώ μπροστά η σκούρα κοιλίδα είναι η τροφή μου, για να επιβιώσω στον πραγματικό κόσμο. Αναρωτιέστε τι είναι? Είναι βιολογικό χαρούπι. Η χαρουπιά είναι πολύ δεδομένο δέντρο σε όλη τη Μεσόγειο. Οι καρποί του είναι τα χαρούπια ή ξυλοκέρατα και θεωρούνται πάρα πολύ υγιεινά για τον άνθρωπο. Λέγεται ότι ο Ιωάννης ο Βαπτιστής κατάφερε να ζει μόνο με χαρούπια. Από ό,τι καταλαβαίνετε είμαι μια πολύ υγιεινή μαγιά από βιολογικό μήλο και βιολογικό χαρούπι. Και αυτό φαίνεται, δεν φαίνεται? Έτσι φτάσαμε στο τέλος του ημιεπισοδίου αυτού. Στο επόμενο επεισόδιο ξεκινάμε κανονικά. Σηκώστε τα μανίκια και ελάτε να φτιάξουμε ψωμί. Και όπως σας έχω πει, δεν θα κάνουμε ένα οποιοδήποτε ψωμί, αλλά ένα ψωμί που θα σας αλλάξει τη ζωή. Μην το χάσετε!